Καλησπέρα, συνάδελφοι. Οι συγκεντρώσεις των σωματείων τις τελευταίες 23 ημέρες είναι πράγματι συγκλονιστικές. Οι δεκάδες χιλιάδες λαού που πήραν μέρος εδώ στην πόλη μας και οι εκατοντάδες που συμμετείχαν στον μπλοκ του σωματείου μας, του ΣΕΤΙΠ, με εργαζόμενους από μεγάλες εταιρείες τηλεπικοινωνιών και πληροφορικής να κατεβαίνουν συγκροτημένα από τα δικά τους πανό. Οι πάρα πολλοί συνάδελφοι που για πρώτη φορά δοκίμασαν τη δύναμη της απεργίας, που πρώτη φορά συμμετείχαν σε συλλαλητήριο. Αυτό είναι το πραγματικά ελπιδοφόρο μέσα από την οργή και την θλίψη. Γιατί μας εξόργησε όλους τον κλάδο ότι το εμείς που δουλεύουμε στις νέες τεχνολογίες, η δουλειά μας αξιοποιείται για να γίνονται ηλεκτρονικά επιχειρηματισμοί, αξιοποιείται για να γίνονται παρακολουθήσεις, αλλά όχι για την ενίσχυση της ασφάλειας της ζωής και την βελτίωση των όρων ζωής μας. Νομίζουμε ότι η δράση του σωματείου όλο το προηγούμενο διάστημα, το άνοιγμα που πραγματοποιήσαμε στους χώρους δουλειάς, οι κινητοποιήσεις, οι συνελεύσεις, η συνεχής προσπάθεια να φωτίζουμε ότι το κέρδος και όσοι το υπηρετούν ευθύνονται για όσα αντιμετωπίζουμε, αλλά και άλλες δράσεις που ανέπτυξε το ΣΕΤΙΠ, όπως πεζοπορίες, προβολές ταινιών, γενικά δηλαδή η ζωντανή λειτουργία του σωματείου, είναι αυτά που έπαιξαν ρόλο ώστε το σωματείο να έχει κύρος τους εργαζόμενους και να διαδηλώσουν οργανωμένα μέσα από αυτό. Σε χώρο δουλειάς που το σωματείο είχε πόδια, που είχε μια σωματιακή επιτροπή που λειτουργούσε, μια επιτροπή αγώνα, εκείνο που περισσότεροι εργαζόμενοι έκαναν το βήμα. Συνάδελφοι που μας γνωρίζανε, που μπορεί να βλέπανε τη δράση μας μέσα στους χώρους δουλειάς αλλά να δίσταζαν, τώρα κάνουν το βήμα και γράφονται στο σωματείο, με διάθεση μάλιστα να πάρουν πάνω τους και μέρος της δουλειάς. Το πανό μας έλεγε, στέρεψαν τα δάκρυα και έγιναν οργή. Μέσα σε αυτές τις μέρες όμως δεν έμειναν οι εργαζόμενοι στην οργή. Η οργή άρχισε να μετατρέπεται σε οργανωμένο αγώνα και δράση και σε αυτόν τον δρόμο συνεχίζουμε. Η ανυπαρξία μέτρων ασφάλειας φαίνεται πως υπάρχει στο σύνολο των μεταφορών, σε λεωφορεία, σε πλοία, σε αεροδρόμια. Μπορεί να είμαστε ένας κλάδος που η πλειοψηφία δουλεύει σε γραφεία ή ακόμα χειρότερα και από το σπίτι του, αλλά αυτό δυστυχώς δεν γλίτωσε τη Σοφία και τον Αριθρέα, τους δύο συναδέλφους μας που έχασαν τη ζωή τους στο τρένο. Η ασφάλειά μας, οι ζωές μας, όπως αναδείχθηκε, μετράτε με τη λογική κόστος-όφελος σε όλους τους χώρους δουλειάς και στους δικούς μας, όπως με τα ατυχήματα που μετράμε με εναερίδες στο ΟΤΕ, με τους χώρους δουλειάς που είναι χωρίς ουσιαστικά μέτρα προστασίας μέσα στην πανδημία. Το κέρδος είναι η αιτία για την εντατικοποίηση της δουλειάς, για τα ατέλειωτα ωράρια, για την έλλειψη μέτρων υγιεινής στον κλάδο μας, που οδηγούν σε τεράστια άνοδο των μυοσκελετικών παθήσεων, προβλημάτων όρασης, ψυχοσωματικών παθήσεων, κρίσεων πανικού, κόφωσης και άλλων. Το κέρδος, η διασφάλιση της υψηλής κερδοφορίας των μεγάλων κολοσσών του κλάδου, είναι η αιτία που απολύθηκαν εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενοι σε μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας όπως η Microsoft, Twitter, Amazon και μάλιστα σήμερα ανακοινώθηκε ότι και η Accenture, ένα μεγάλο μονοπόλιο του κλάδου που έχει γραφεία και εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, προτίθεται να απολύσει 19.000 εργαζόμενους. Δυνάμωσαν τα ερωτήματα, ειδικά τις τελευταίες μέρες, για τα απλά ζητήματα στους χώρους δουλειάς μας, που όμως δεν είναι και δεδομένα. Για παράδειγμα, πού είναι η έξοδο κινδύνου, ποιο είναι το σχέδιο διαφυγής από τους χώρους δουλειάς σε φυσικές καταστροφές, ποια τα μέτρα πυροπροστασίας, πού είναι η περίφημη γιατροί εργασίας, τι θα γίνει αν ένας εργαζόμενος αντιμετωπίσει πρόβλημα υγείας ενώ δουλεύει μόνο στο σπίτι του. Αυτά τα ερωτήματα τα θέταμε και τα θέτουμε σε όλους τους εργαζόμενους, τα καταγγέλνουμε στους υπεύθυνους. Τώρα πρέπει άμεσα να πάρουν μέτρα. Παλεύουμε λοιπόν για την προστασία της ζωής μας, αλλά παλεύουμε και για μια καλύτερη ζωή. Γιατί με την ακρίβεια παντού και τους μισθούς μας στα ίδια επίπεδα ή στην καλύτερη μάξη που δεν καλύπτει ούτε μέρος του πληθωρισμού, δεν μπορούμε να ζήσουμε αξιοπρεπώς. Είναι θετικό σε μια σειρά χώρους που συνάδελφοι οργανώνονται και ζητάνε αυξήσεις στους μισθούς δωρεάν μετακινήσει στην εργασία τους με ευθύνη της εργοδοσίας. Μαζί με τέτοια συγκεκριμένα αιτήματα σε κάθε χώρο, συνεχίζουμε τη συζήτηση και παλεύουμε οργανωμένα για την ανάγκη κλαδική συλλογική σύμβαση εργασία με αυξήσει στου μισθού και κατοχυρωμένα δικαιώματα απέναντι στι ατομικέ συμβάσει που υπογράφει ο καθένα μα μόνο του με ατομική διαπραγμάτευση. Είναι μια σημαντική διαδικασία κατά την οποία συγκεντρώνεται πολύ πείρα, καθώ υπάρχει μεγάλη συγκέντρωση νέων εργαζόμενων που δεν έχουν γνωρίσει συλλογικέ συμβάσει. Αυτή η δραστηριότητα πλαισιώνεται φυσικά και με άλλε πρωτοβουλίε. Πολιτιστικού περιεχομένου και άλλων. Αυτό που πρέπει να δυναμώσει τώρα είναι η συσπήρωση όλων των συναδέλφων μέσα στους χώρους δουλειάς, το δυνάμωμα των σωματείων, το στήσιμο νέων μορφών οργάνωση σε κάθε εταιρεία. Εμείς είναι που ξέρουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, που τα ζούμε,
Εμείς είναι που μπορούμε με την οργάνωση και τον αγώνα μας να διεκδικήσουμε και να πετύχουμε λύσεις. Με την οργάνωση και τον συντονισμό και κλαδικά, αλλά και με όλα τα σωματεία και φορείς, όπως κάνουμε σήμερα, είναι που μπορούμε να έχουμε